Κύριο Γιώργο Δρυβάκο, πρόεδρο της Πανελλήνιας Ομοσπονδίας Ενώσεων Προσωπικού Λιμενικού Σώματος. Καλησπέρα και καλώς ήρθατε. Καλησπέρα και Τι πήγε στραβά σε αυτήν την επιχείρηση, γιατί πραγματικά παρολίγο να καταλήξει μια επιχείρηση σε μακελιό. Είναι χαρακτηριστική φράση που χρησιμοποίησε εδώ στον Αντένα ο αντιπρόεδρος της ΠΟΑΣΗ, ο κύριος Μπαλάσκας, που πας ρε Καραμήτρο στα Εξάρχεια, λιμενική στα Εξάρχεια. Δεν είχε ενημερωθεί η αστυνομία? Να ξεκινήσω από αυτό. Καταρχήν, αυτό μας εκθέτει και είναι άκρως προσβλητική αυτός ο χαρακτηρισμός που έδωσε ο αντιπρόεδρος της ΠΟΑΣΗ. Ευτυχώς δεν εκφράζει το σύνολο των αστυνομικών και την ΠΟΑΣΗ, με την οποία έχουμε πάρα πολύ καλές και στενές σχέσεις, και με ανακοίνωσή της από την πρώτη στιγμή είπε τα πράγματα όπως έπρεπε να τα πει και όπως είναι. Οι συνάδελφοί μου έκαναν μια επιχείρηση εντοπισμού και σύλληψης ναρκωτικών και διακινητών που ξεκίνησε από το λιμάνι του Πειραιά. Ναι. Βρέθηκε να κάνει έρευνα κατοίκων με εισαγγελικό λειτουργό στην περιοχή των Εξαρχείων. Και μιλάμε ότι οι άνθρωποι πήγανε για ναρκωτικά. Πήγανε για να γλιτώσουμε το θάνατο έστω και από ένα παιδί, τα ναρκωτικά των οποίων θα μπαίναν σε κάποιο σχολείο. Έτσι, δεν πήγανε για να πιάσουν τσάντες μαϊμού. Τις καλές προθέσεις δεν νομίζω ότι τις αμφισβητεί κανένας. Λοιπόν, μιλάμε για το σχεδιασμό της επιχείρησης. Ο σχεδιασμός της επιχείρησης έγινε σύμφωνα με τα προβλεπόμενα. Η ομάδα πήρε όλα τα μέτρα προστασίας και αυτοπροστασίας, αλλά ειδοποίησε το αστυνομικό τμήμα Εξαρχείων, όπου δηλώθηκε ότι δεν είχαν κόσμο να τους συνδράμουν. Και εδώ να μιλήσουμε για τις τεράστιες, αν θέλετε, ευθύνες της πολιτείας, που ουσιαστικά σε ένα βράδυ κατήργησε οργανικές θέσεις όλων των σωμάτων ασφαλείας, όπως σε όλο το δημόσιο, δηλαδή έβαλε τις θέσεις των γραμματέων με τις θέσεις των αστυνομικών και των λιμενικών στην ίδια μοίρα. Εφόσον λοιπόν δεν έγινε αυτό. Αφού υπάρχουν ελλείψεις σοβαρές και υπάρχει ένα σχεδιασμός μιας τόσο σοβαρής επιχείρησης που λέτε κι εσείς με πολύ καλό σκοπό, δεν έπρεπε να ενημερωθεί από την αρχή και η αστυνομία? Γιατί οι άνθρωποι αυτοί βρεθήκαν αντιμέτωποι με Καλάσνικοφ. Οι μαρτυρίες είναι ότι τους σημάδεψαν με Καλάσνικοφ στο μέτωπο. Να ξέρετε ότι το λιμενικό έχει κάνει ανάλογες επιχειρήσεις. Ακόμα και στα Εξάρχεια υπάρχουν δικογραφίες. Τον τελευταίο χρόνο έχουν γίνει τουλάχιστον άλλες 2. Σε 2 περιπτώσεις έχουν κάνει κατοίκον έρευνα, έχουν συλλάβει και έχουν εντοπίσει ναρκωτικά. Υπάρχουν τουλάχιστον άλλες 2. Εδώ έχουμε ένα ιδιαίτερο χαρακτηριστικό. Για πρώτη φορά είδαμε οργανωμένες ομάδες, στρατιωτικά μάλλον οργανωμένες ομάδες, 50 ατόμων με βαρύ οπλισμό, να έρχονται από το πουθενά, να βρίσκονται στο χώρο. Και εδώ τώρα θέλετε να κάνουμε πόσα σενάρια, να μιλάμε όλο το βράδυ, να λέμε ότι αν ήταν 100 από εδώ, 50 από εκεί, ίσως γινόταν και χειρότερα, ίσως γινόταν και καλύτερα. Αν ήταν μόνο 2 με τα Καλάσνικοφ και γαζώνανε την είσοδο στην αρχή, ποιο το να μιλάμε αν θα ήταν 8, 10, 15, και η επιχείρηση έγινε σύμφωνα με όλους τους κανονισμούς και με όλα τα προβλεπόμενα μέτρα που πήραν αυτά τα παιδιά, που με αλτρουιστική διάθεση και με ηρωισμό κάνανε το έργο τους. Και δεν έγινε κάποιο λάθος? Γιατί κάποιο λάθος πρέπει να έγινε για να καταλήξει έτσι η επιχείρηση. Θέλω να πω, όταν καταλήγει κάτι έτσι και υπάρχει κίνδυνος να χαθούν ανθρώπινες ζωές, τους πήραν τα όπλα, μαχαιρώθηκε ένας άνθρωπος, γρονθοκοπήθηκε ένας άλλος, κάτι πήγε στραβά. Ναι, θα μπορούσε να πάει και χειρότερα. Θα μπορούσε να είχαμε μάχη εντός αστικού χώρου. Εάν ένας, έστω και από την ταραχή του, από φόβο, από υπερβάλλον ζήλο, έπεφτε ένας πυροβολισμός, θα είχαμε μάχη με πάρα πολλά θύματα και ίσως και περαστικό κόσμο, γιατί ήταν και η ώρα 8:30 ώρα το βράδυ, δεν είναι και πολύ νωρίς. Μεσάνυχτα. Καθόλου, πάρα πολύ νωρίς. Λοιπόν, θα μπορούσε να έχει πάει και χειρότερα. Βεβαίως όμως, όταν για πρώτη φορά αντιμετωπίζεις ένα στρατό, εκεί σίγουρα έρχεσαι αντιμέτωπος με το θάνατο. Μάλιστα. Σας ευχαριστούμε πολύ, κύριε Δρυβάκο. Να είστε καλά. Να είστε καλά.